πρώτα απ' όλα θα ήθελα μια απάντηση από την προηγούμενη ερώτηση. Γιατί δεν δέχτηκε την υποστήριξή μου στα θέματα διαφάνειας και αξιοκρατίας, αλλά εφόσον δεν θέλει να το απαντήσει, θέλω να το ρωτήσω. Εμείς έχουμε φτιάξει ένα πρόγραμμα για αύριο, το οποίο βασίζεται στα δικά σας νούμερα, στο δύσκολο σενάριο, στα δύσκολα. Θέλω όμως, και είναι εφικτό, και είναι και ρεαλιστικό, θέλω να μου πείτε αν αυτά τα νούμερα, αυτοί οι αριθμοί είναι πραγματικοί, αν είναι αληθινοί ή αν κρύβονται άλλοι αριθμοί, τους οποίους εμείς θα ανακαλύψουμε. Τους αριθμούς τους γνωρίζετε, κύριε Παπανδρέου, αλλά οι αριθμοί αυτοί και η κρίση την οποία όλοι βιώνουμε σε όλη την Ευρώπη επιβάλλει να πάρουμε κάποιες αποφάσεις. Ενώ λοιπόν γνωρίζετε τους αριθμούς, ενώ γνωρίζετε την πραγματικότητα, γιατί δεν μπορώ να πιστέψω ότι έχετε άγνοια της πραγματικότητας, εκείνο που κάνετε έναντι των πολιτών είναι να τους παρουσιάζετε ένα νεφελώδες δίθεν πρόγραμμα, που σημαίνει ότι δεν έχετε σχέδιο, αλλά δεν θέλετε και να παρουσιάσετε σχέδιο, αλλά με εύκολες υποσχέσεις περιπαροχών να παραπλανήσετε τους πολίτες. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Και αν αυτό είναι μια παραδοσιακή δίθεν συνταγή πολιτικής συμπεριφοράς, είναι εμπεγμός ειδικά την ώρα της κρίσης. Αυτή την ώρα πρέπει να πάρουμε κάποιες δύσκολες αποφάσεις, πρέπει να συμμαζέψουμε τη δημόσια δαπάνη, πρέπει να χτυπήσουμε τη φοροδιαφυγή, πρέπει να νοικοκυρέψουμε τα του οίκου μας, και αυτά δεν γίνονται με τις δικές σας ακάλυπτες επιταγές περί 10 ή παραπάνω δισεκατομμυρίων μοιρασιών και παροχών σε μια τέτοια εποχή κρίσης. Άρα το διακύβευμα είναι διατεθειμένοι οι πολίτες να δεχθούν μια υπεύθυνη πολιτική που λέει ότι ναι, έχουμε μπροστά μας δύο δύσκολα χρόνια, αλλά πρέπει να πάρουμε τις αποφάσεις για να βγούμε με την οικονομία σε υγεία και τα δημόσια οικονομικά μας νοικοκυρεμένα, ή όχι.